ρίξεις μια τελευταία καλή ματιά. Μην ανησυχείς, μπαμπά. Το λέει για να σε τρομάξει. Χαίρετε. Τι, ποιος είστε, τι θέλετε, πώς μπήκατε? Σας ενδιαφέρει η ψυχανάλυση? Όχι. Μόνο εσείς. Ποιος είστε? Δεν θα με πιστεύετε. Πιστεύετε ότι θεραπεύοντας τους άλλους, εγώ δεν υποφέρω? Ποιος είσαι? Θα ήθελα πολύ να σου το πω όταν σε βλέπω έτσι. Είμαι ο Σίγμουντ Φρόιντ. Είμαι 5. Υπάρχω. Θα πρέπει να θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Μια μικρή φιλική επίσκεψη, Dr. Freud. Μπαμπά. Τρελαίνομαι. Η σοφία συχνά συνίσταται στο να ακολουθεί κανείς την τρέλα του παρά τη λογική του. Γιατί ήρθες? Ρωτάς επειδή πιστεύεις ή για να με ξεφορτωθείς? Τι θα γίνει με μας? Ξαναδιαβάζεις ποτέ τα βιβλία σου? Είναι όμορφο. Έτσι δεν είναι? Δυστυχώς είναι. Αν η βλακεία μπορούσε να είναι πάντα άσχημη. Θα πυροβολήσω.